Γεια σας, θα θέλαμε να σας παρουσιάσουμε μέσω του εκπαιδευτικού λογισμικού FET Colorado το ηλεκτρικό κύκλωμα και στη συνέχεια τους καλούς και τους κακούς αγωγούς και θα κάνουμε πειράματα με αυτούς. Ας ξεκινήσουμε από τα απλά, δηλαδή πώς δημιουργούμε ένα ηλεκτρικό κύκλωμα. Για να δημιουργήσουμε ένα ηλεκτρικό κύκλωμα χρειαζόμαστε την πηγή ενέργειας που στην προκειμένη περίπτωση είναι η μπαταρία. Παίρνουμε την μπαταρία, καλώδια και έναν λαμπτήρα. Συνδέουμε τα καλώδια με τους δύο πόλους της μπαταρίας, τον θετικό και τον αρνητικό, και στη συνέχεια συνδέουμε την άλλη άκρη των καλωδίων με τον λαμπτήρα, παρατηρώντας ότι ο λαμπτήρας ανάβει και έτσι υπάρχει ροή του ηλεκτρικού ρεύματος. Έχουμε σχηματίσει με λίγα λόγια ένα ηλεκτρικό κύκλωμα. Πάμε να προσθέσουμε και άλλα σε αυτό. Ας εισάγουμε για παράδειγμα έναν διακόπτη. Συνδέουμε τον διακόπτη με ένα νέο καλώδιο στην μπαταρία και τον κλείνουμε. Παρατηρούμε ότι έχουμε ένα κλειστό κύκλωμα αφού ο λαμπτήρας ανάβει. Αντίθετα, ο λαμπτήρας σβήνει όταν ανοίγουμε τον διακόπτη. Ας δούμε τώρα κάτι επιπλέον και θα δώσω το λόγο στον συνεργάτη μου. Γεια σας και από μένα. Είχαμε σταματήσει στην εισαγωγή του διακόπτη και στο ανοιχτό και κλειστό κύκλωμα. Ας κλείσουμε και πάλι το διακόπτη. Παρατηρούμε τη ροή του ηλεκτρικού ρεύματος. Αυτήν τη ροή την ονομάζουμε τάση. Είναι ανάλογη με την ενέργεια που τροφοδοτεί στο κύκλωμα η πηγή, δηλαδή η μπαταρία. Την τάση τη μετράμε σε βολτ, η μονάδα μέτρησης, η επίσημη είναι το βολτ, και τη μετράμε με ένα ειδικό όργανο το οποίο ονομάζεται βολτόμετρο και θα το εισάγουμε αμέσως τώρα. Είναι αυτό το όργανο. Βάζουμε τη μία άκρη του βολτόμετρου σε ένα σημείο του κυκλώματος και το κόκκινο καλώδιο σε ένα άλλο σημείο του κυκλώματος και μας δίνει την τάση. Σε λεπτό να το συνδέσουμε σωστά. Να το, 9 βολτ. Άρα από αυτό συμπεραίνουμε ότι η μπαταρία είναι 9 βολτ. Ας πάμε τώρα να αυξήσουμε την τάση εισάγοντας περισσότερη ενέργεια. Ανοίγουμε πρώτα το διακόπτη για να σταματήσει η ροή και εισάγουμε μία μπαταρία, δεύτερη, τρίτη και τέταρτη. Συνδέουμε λοιπόν μεταξύ τους τις μπαταρίες, συνδέουμε το καλώδιο και με τον πόλο της μπαταρίας και κλείνουμε και πάλι το διακόπτη. Βλέπουμε καταρχήν ότι ο λαμπτήρας ανάβει πολύ περισσότερο από πριν και συνδέοντας και το βολτόμετρο βλέπουμε ότι έχουμε 36 βολτ 4x9. Θα θέλαμε σε αυτό το σημείο να παρατηρήσουμε πως όσο αυξάνεται η ροή του ηλεκτρικού ρεύματος και η τάση, μπορεί να υπάρξει κάποιος κίνδυνος υπερφόρτωσης σε ένα ηλεκτρικό κύκλωμα, σε ένα κλειστό ηλεκτρικό κύκλωμα. Αυτό τον κίνδυνο μπορούμε να τον αποφύγουμε με ένα ειδικό όργανο το οποίο ονομάζεται αντιστάτης και θα το εισάγουμε αμέσως τώρα.
Ας κλείσουμε το κύκλωμα, ανοίγοντας το διακόπτη πάντα. Εισάγουμε την μπαταρία που σβήσαμε. Συνδέουμε την μπαταρία με τον αντιστάτη και τον αντιστάτη με το λαμπτήρα και κλείνουμε το κύκλωμα. Βλέπουμε πως ισοσταθμίστηκε, πως ήρθε σε μια ισορροπία η τάση και η ροή του ηλεκτρικού ρεύματος. Για να πάμε πάλι να μετρήσουμε. Έχει πέσει στα 18 βολτ. Βλέπουμε το ρόλο του αντιστάτη. Κλείνοντας, θα θέλαμε να δούμε ενδεικτικά κάποιους καλούς και κακούς αγωγούς του ηλεκτρικού ρεύματος. Να πούμε ότι η καλή αγωγή είναι αυτές στους οποίους περνάει το ρεύμα, ενώ κακή αγωγή είναι αυτή από τους οποίους δεν περνάει το ηλεκτρικό ρεύμα. Για πάμε να δούμε ορισμένα παραδείγματα. Λοιπόν, ας αφαιρέσουμε τον αντιστάτη, δεν μας χρειάζεται στην προηγούμενη περίπτωση. Ανοίγουμε το διακόπτη. Ας δούμε τώρα τι υλικά έχουμε στη διάθεσή μας για το παραπάνω πείραμα. Έχουμε ένα χαρτονόμισμα, ένα συνδετήρα, ένα νόμισμα, μια γομολάστιχα, ένα μολύβι, ένα χέρι και ένα σκύλο. Ας ξεκινήσουμε από το χαρτονόμισμα. Βάζοντας το χαρτονόμισμα και συνδέοντας πάλι το κύκλωμα, αφού κλείσουμε το διακόπτη, παρατηρούμε ότι το ηλεκτρικό ρεύμα δεν περνάει από το χαρτονόμισμα. Αφαιρούμε λοιπόν το χαρτονόμισμα και πάμε να δοκιμάσουμε με κάποιο άλλο υλικό. Ας δοκιμάσουμε με το μολύβι. Βάζοντας το μολύβι και κλείνοντας πάλι το κύκλωμα, παρατηρούμε ότι περνάει, αλλά σε πολύ μικρό βαθμό, της τάξης του 1,16 βολτ. Μιλάμε για μια πολύ μικρή ροή, όντως υπάρχει. Αφαιρούμε λοιπόν και το μολύβι και πάμε να δούμε τι έχουμε στη διάθεσή μας, να το νόμισμα. Βάζοντας το νόμισμα και κλείνοντας ξανά το κύκλωμα, παρατηρούμε ότι το ηλεκτρικό ρεύμα περνάει και η τάση είναι ψηλή, της τάξης του 35,99 βολτ. Σας ευχαριστούμε για την προσοχή σας. Ελπίζουμε να καταλάβατε τη σημερινή εφαρμογή και τα λέμε στο επόμενο βίντεο.